Μια από τις πιο επιλεχτές μονάδες της Εθνικής Φρουράς είναι η στρατονομία, που εδρεύει στο στρατόπεδο Ηλία Παπακυριακού στην Αθαλάσσα. Νόμος, τάξη, πειθαρχία. Το μότο των στρατονόμων καταδεικνύει και τη σημαντική αποστολή τους, που είναι η επιβολή του νόμου, της τάξης και της πειθαρχίας εκτός στρατοπέδων. Προβαίνουν σε συλλήψεις λιποταχτών στρατιωτικών, συμμετέχουν στις συνεδρίες για ασφάλεια του στρατοδικείου, σε συνεργασία και με την αστυνομία, μπορεί να κάνει συνοδείες υψηλά ιστάμενων προσώπων. Οι στρατονόμοι είναι από τις πιο άρτια εκπαιδευμένες μονάδες της Εθνικής Φρουράς. Η αρχική τους εκπαίδευση διαρκεί 14 εβδομάδες. Μεγάλο μέρος της αναλαμβάνει η ΜΑΘ και ο αντιτρομοκρατικός ουλαμός, αφού τα καθήκοντά τους είναι αστυνομικής φύσεως. Αυτό που τους κάνει να ξεχωρίζουν όμως είναι η εκπαίδευσή τους στο Krav Maga, όπως λέγεται στα εβραϊκά, στη μάχη επαφής. Πρόκειται για μια από τις νεότερες πολεμικές τέχνες που μέχρι πριν λίγα χρόνια διδασκόταν μόνο στο στρατό του Ισραήλ. Πλέον, το σύστημα αυτοάμυνας Krav Maga χρησιμοποιείται σχεδόν από όλες τις μυστικές και στρατιωτικές υπηρεσίες της Ιφιλίου. Είναι ένα σύστημα πολεμικών τεχνικών, το οποίο αποτελείται από πολλά είδη πολεμικών τεχνών. Το διάσκεται, είναι καθαρά στρατιωτικό. Η ενδυνάμωση και η διατήρηση της άρτιας φυσικής κατάστασης των στρατονόμων είναι το πρώτο μέλημα των εκπαιδευτών τους. Η φυσική κατάσταση είναι αναπόσπαστο κομμάτι στους στρατιώτες μας και πρέπει όλοι να γυμνάζονται. Η Εθνική Φρουρά χρειάζεται σωματική αγωγή. Πόρθα 62, σήμα δάσου διαδαγή καθαρά έτοιμος. 20 προς σημεία ελέγχου, έναρξη αποστολής, έτοιμος. Τα κριτήρια για να γίνει κάποιος αποδεκτός στη στρατονομία είναι πολύ αυστηρά. Να είναι κατηγορίας J1, να έχει ύψος 1,75 και πάνω, να είναι απόφοιτος λυκείου, να περάσει αθλητικές δοκιμασίες. Θέλω να απευθυνθώ στους γονείς και να τονίσω ότι οι 14 μήνες που υπηρετούν τα παιδιά τους στο στρατό δεν είναι χάσιμο χρόνο. Είναι πλήρως εκμεταλλεύσιμος και είναι το ελάχιστο το οποίο μπορούμε να προσφέρουμε στην ημικρατεχόμενη πατρίδα μας. Μπαίνουν νεαροί 18 χρονών μαθητές στο στρατό και σε διάστημα 14 μηνών αποδίδονται στην κοινωνία άντρες. Μετά την πρόσληψη συμβασιούχων οπλιτών στην Εθνική Φρουρά, η στρατονομία αποτελείται από 70% ΣΙΟΠ και από 30% κληρωτούς στρατιώτες. Πλέον θα γίνονται αποδεκτές και γυναίκες ΣΙΟΠ.